Ο πρόγονός σας ήταν ένας αθυρόστομος γιος Καλογριάς, ο οποίος όμως αναζωπήρωσε τη φλόγα της Επανάστασης εκεί που πήγαινε να σβήσει. Ναι. Πείτε μας δύο λόγια για τον πρόγονό σας. Εγώ θα σας πω ως απόγονος τα αισθήματα που μου προκαλεί. Πέρα από την υπερηφάνεια και το δέος και την αγάπη την απέραντη που μου δείχνουν οι άνθρωποι όταν αντιληφθούν ότι είμαι ένας απόγονος του Καρασκάκη, έρχονται αμέσως να με πιάσουν. Μου προκαλεί ένα ψυχικό βάρος, γιατί είναι τέτοια η μορφή του που δεν μπορεί να συγκριθεί. Ένα βάρος που το έχουμε όλοι οι απόγονοι, που προσπαθούμε να τον φτάσουμε, αλλά είναι αδύνατον. Και μετά αντιλαμβάνουμε ότι έχει ζήσει σε μια εποχή με ιδεώδη, τα οποία αυτή την εποχή που ζούμε είναι άλλα τα ιδεώδη. Και προχωράμε. Ο πρόγονός μου ήταν πολύ διορατικός. Έβλεπε μακριά, πιο μακριά το μέλλον και όπως έβλεπε και τα ελαττώματά μας σαν λαός. Διότι είχαμε και ελαττώματα. Προφανώς. Ναι. Έχετε κάποιο οικογενειακό κοιμήλιο? Έχουμε. Τι ακριβώς? Είχαμε και το ρολόι του, που το λέγανε η ώρα του. Mm-hmm. Έχουμε με έγγραφα, χειρόγραφα. Πού βρίσκεται τώρα το ρολόι? Το ρολόι δυστυχώς μας το κλέψανε. Το σπίτι? Από το σπίτι, ναι. Τα τελευταία 4 χρόνια έγινε αυτή η ληστεία μέσα στο σπίτι. Υποθέτω αυτοί που το πήραν δεν γνώριζαν την αξία του. Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω ότι γνωρίζανε. Πολύ πιθανόν να ξέρανε που... Ότι... Α, λέτε. Ναι, πολύ πιθανόν. Άλλα κοιμήλια? Άλλα κοιμήλια έχω από τους απογόνους. Mm-hmm. Έχω δηλαδή από τον εγγονό του. Όπως τι ακριβώς? Έχουμε πάλι διάφορα έγγραφα από τη Βουλή. Επίτιμα έγγραφα. Mm-hmm, mm-hmm. Έχουμε τα γιαγιά του. Mm. Πολύ οικογενειακά πράγματα. Τα περισσότερα τα έχουμε πάρει και τα έχουμε στο μουσιάκι, στο μουσείο. Όπως υπάρχουν και στο μουσείο που είναι στη Βουλή, στην Παλαιά Βουλή. Βλέπουμε και πλάνα αυτή τη στιγμή, ναι, από αυτά που αναφέρετε. Ναι. Γνωρίζετε κάποιο άγνωστο εμπολής περιστατικό για τον μέγιστο αυτό οπλαρχηγό? Έχω ακούσει πολλές προφορικές μαρτυρίες από το χωριό του και από τα πολύ νεανικά του χρόνια, τα οποία είναι και, έχουν και ένα χιούμορ, αν θέλετε. Αν θέλετε, θα σας πω και μια... Βεβαίως, με μεγάλη μας χαρά. Έχουμε έναν συγγραφέα εκεί πέρα, ο οποίος είναι και λέγεται ο κύριος Βλάχος. Και συγγράψει και ο ίδιος τελευταίος με το δική του βιογραφία για τον Καρασκάκη. Mm-hmm. Περιγράφει λοιπόν αυτός ο κύριος Βλάχος, ο φιλόλογος, περιγραφή από τον παππού του, τον παππού του Βλάχου, ο οποίος έζησε το 1882 και πέθανε το 1971 και ήταν 90 χρονών. Και ο κύριος αυτός, ο παππούς του Βλάχου, άκουγε από τον παππού του, ο οποίος ήταν από το παλίκαρο του Καρασκάκη, ναι, τη ζωή του ένα κομμάτι, τη συνάντηση του Αλή Πασά με τον Καρασκάκη, λίγο προτού ξεκινήσει η Επανάσταση. Φαίνεται ότι ο Αλής Πασάς προσπαθούσε καιρό να έρθει στα Τρίκαλα ο Καρασκάκης να το συναντήσει. Και ο Καρασκάκης επίτηδες δεν πήγαινε. Mm-hmm. Μέχρι που αποφάσισε ο ίδιος ο Αλής Πασάς να πάει να τον βρει ο ίδιος στο χωριό του, στο Μουζάκι, για να μάθει γιατί δεν έρχεται, γιατί είναι ανυπάκουος. Ο Καρασκάκης λοιπόν το έκανε βέβαια, το έκανε με σκοπό αυτό να μην έρθει, για να αναγκάσει τον Αλή Πασά να έρθει στο χωριό του. Mm. Πήγε λοιπόν ο Αλής Πασάς στο χωριό του και δώσανε τόπο συνάντησης σε μια πηγή. Η πηγή τότε ήταν τόπο συναντήσεων όλων των χωριαντών, διότι πέρανε νερό. Ήταν ένα κεντρικό σημείο συνάντησης, όπου υπήρξε μια πηγή. Η πηγή αυτή ακόμα υπάρχει και βρίσκεται πίσω από το Δημοτικό Σχολείο του Μουζακίου. Mm-hmm. Δώσανε λοιπόν συνάντηση εκεί και πήγε ο Αλή Πασάς να τον συναντήσει και τον βλέπει τον Καρασκάκη με 2, 3, 4 παλικάρια.
αλλά κάτι του υποψιάστηκε ο Αλή Πασάς ότι κάτι δεν του πήγαινε καλά. Ήταν εποχή άνοιξης, ήταν Μάιος μήνας και γύρω από την πηγή υπήρχε ένας φυσικός φράχτης από σικές που είχαν ανθίσει, από αγριοτριανταφυγές αγκαθερές και αμπέλια, πολλά αμπέλια. Και ήταν πίσω ένα τείχος που δεν μπορούσε να δει πίσω ότι κρυβόντουσαν και άλλα από το παλίκαρο του Καραζιάκη και περιμένανε το συνάγιο. Τελικά του λέει του Αλή Πασά, έλα να καθίσουμε εδώ. Δεν μπορούσα να έρθω γιατί όπως βλέπεις είμαι επίτηδες, είμαι εξυπόλυτος. Όπως βλέπεις και τα παλικάρια μου είναι εξυπόλυτα, είναι ρακένδυτοι, δεν μπορούσαμε να έρθουμε. Έλα εδώ λίγο να ακούσεις εδώ που θα χορέψουμε και θα τραγουδήσουμε και να ξαποστάσουμε και να μιλήσουμε. Και βγαίνουν τα από το παλικάρα τα από πίσω και αρχίζει και μεγαλώνει το παλούκι. Και βεβαίως ο χορός εκείνης εποχής ήταν οι φουστανέλες, αλλά δεν φορούσαν εσώρουχα από μέσα. Χορεύανε και ψηλά και τα έβλεπε όλα ο Αλή Πασάς και προσβολή μεγάλη και πώς το έκανε αυτό. Και τον έπιανε ένας κρύος υδρότος και ένας πόβος. Μάλιστα.